Κυρίες και κύριοι, σας διακόπτουμε για ένα έκτακτο δελτίο. Ο Σωτήρης έφτασε στην Ελλάδα. Yeah. Ξέρεις μου αρέσει είμαι στην Ελλάδα τρογωτός χωρίς ζαμπόν. Είχα πονοκέφαλο και ήπιανα ντεπών. Πήγα στο περίπτερο για μια εφημερίδα. Κοίταξα μπροστά, είμαι στην πρώτη τη σελίδα. Πήρα τηλεκάρτα, υπόγραψα ντομάτα. Σφύριξα ένα ταξιτζί, του φώναξα στα μάτα. Με πήρε σε ένα μοναστήρι κι άναψα λαμπάδα. Δόξα τω Θεώ ότι είμαι στην Ελλάδα. Μ' αρέσει κι αυγολέμονο. Πάμε για να φάμε. Πήγα στη γιαγιά μου για να μου φτιάξει κάτι για να φάω. Μαγείρεψε παστίτσιο, αλλά ακόμα εγώ πεινάω αυγολέμονο. Throw your hands up, let me see you throw your hands up. Everybody throw your hands up, so come on, come on. 14 η ώρα και δεν ξέρω τι να κάνω. Πήρα το CD μου από ένα Αφρικάνο. Μες στο καφενείο πίνω ένα τραπεδάκι. Πάνω κάτω στην πλατεία με ένα άσπρο μηχανάκι. Κάτσε μου το, σε παρακαλώ. Είναι η μόνη σου παπαγαπώ. Βράσε μια κότα μέσα στο νερό. Ρίξε 2 καρότα και λίγο σελινό. Oh baby, σε κάμια ώρα θα μυρίζει. Ωραία, ρίξε γάλα και αυγά. Στο τέλος βάζεις ρύζι. Ψήφισε κουνούκι, του τράβηξα χαστούκι. Το ξύνω όλη μέρα σαν να παίζω το μπουζούκι. Φύγα παραλία, κάνω μπάνιο στη Γλυφάδα. Βάζω καροτέν γιατί είναι στην Ελλάδα. Και κοίτα, throw your hands up. Αθήνα, throw your hands up. Θεσσαλονίκη, throw your hands up. So, 3, come on, come on. Μένω μες στο κλαμπ με 2 κοπέλες. Βρέχονται κοιλώτες και χρειάζονται ομπρέλες. Πήγα στο τραπέζι έτοιμος για να μεθύσω, αλλά όλοι μου ζητάν αν μπορώ να τραγουδήσω. Και ψήφις 2 λεμονιά, αυγολέμονο. Φτιάξε μου το, σε παρακαλώ. Είναι η μόνη σου παπαγαπώ. Φακές και φασουλάδα, φύγε από εδώ. Κόκκινη μανεύστρα, είσαι ψευτικό. Όταν πάω να κοιμηθώ, είσαι Χόρεψα ζεμπέκικο και χάσα από σερβικό. Βαρέθηκα το κλαμπ και πήγα μες στο στριπιτζάδικο. Ήπια μια βότκα με λίγο λεμονάδα. Και όλα είναι καλά γιατί είμαι στην Ελλάδα. Κρήτη, throw your hands up. Καλαμάτα, throw your hands up. Πάντα στο μυαλό κι όταν ονειρεύω τρώγω αυγολέμονο. Όταν δοκιμάζω αυτό το άσπρο το αφρό, θέλω μόνο να σου πω, είσαι πολύ γνωστή. Κυρία μου, όταν πιάνεις τα αυγά, μου βγαίνουνε τα κέρατα. Απότομα, σπάστα, γουστάρω πως τα χτυπάς, βαράς. Λεμόνι στην αφρόκρεμα, μου γεμίζεις την καρδιά όταν γεμίζεις το στομάχι. Δεν έχω φάει έτσι στη ζωή μου γιουβαλάκι. Δάκρυα με στο μάτι από χαρά. Θα σε πάντρευα αν δεν ήσουν γιαγιά του Σωτήρη. Τόσο σεξι όταν φοράς ποδιά, με μαντίλι στα μαλλιά σκεπασμένη με τα μαύρα. Μαγειρεύοντας λάχανο ντολμάδα, θα σε έτρωγα αν ήσουν στα νιάτα. Στην κουζίνα όταν έπλαινες τα πιάτα. Σταμάτα και φτιάξε μου αυτό που αγαπώ. Η γεύση που μου λείπει είναι αυγολέμονο. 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 Αυγολέμονο.
Ρι AKA Super Shakur Super's back Super's back Έφυγα λοιπόν και πήγα στο ξενοδοχείο. Πίνασα και κοίταξα τι ήταν στο ψυγείο. Αλλά δεν βρήκα τίποτα τι άλλο να σου πω. Τώρα έχω κουραστεί και θα πάω να κοιμηθώ. Με ξύπνησε τσιγκάνος, ήταν ένας νάνος. Μου πούλησε καρπούζι και το πήρα στο αεροπλάνο. Το μόνο πράγμα που θέλω να λέτε πριν πεθάνω είναι είχε λίγο πλάκα ο κολοαμερικάνος. Κυρίες και κύριοι, καταπληκτικό. Καληνύχτα σας και καλό σας βράδυ. Everybody talking about Super's back. Old Dirty Feta. Yeah. Featuring Makroyani. Shout out to my Yaya Yana. Yaya Vasilo. Thanks for the Avo Lemono. We coming back. We going to Greece. Είμαι στην Ελλάδα.